Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε και σε αυτό το βίντεο στο οποίο θα δούμε σήμερα πώς μπορούμε να επαναφέρουμε αυτό το μοσαϊκό, αυτό εδώ πέρα το τμήμα που έχει γίνει έτσι γιατί είχαν βάλει κόλλα να κολλήσουν ένα έξτρα αυτό το πλαστικό το δαπεδάκι από πάνω το βινιλίου. Θα πάμε εμείς να το ξύσουμε, να το επαναφέρουμε, να το κάνουμε σαν αυτό, να δούμε τη διαδικασία, να δούμε αν θα πετύχει. Πιστεύω θα πετύχει. Αργότερα θα κάνουμε και όλο το πατωματάκι έτσι, ένα φρεσκάρισμα μόνοι μας χωρίς να φωνάξουμε κάποιον, το οποίο θα πρέπει να αναγκαστούμε να δώσουμε 300 ευρώ το λιγότερο, 300 ευρώ το λιγότερο επαναλαμβάνω, να μας κάνει ένα δωματιάκι μοσαϊκού τρίψιμο, γιατί έχει και διαδικασία. Οπότε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε μόνοι μας, όσο πιο οικονομικά γίνεται, πώς μπορούμε να το κάνουμε μόνοι μας. Πάμε να ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Εγώ θα δοκιμάσω με αυτό εδώ πέρα το σγουράκι, με γυαλόχαρτο μπροστά. Θα δοκιμάσουμε να πάμε τα χοντράδια πρώτα, να φύγει η κόλλα, να δούμε τι θα γίνει. Πάμε να ξεκινήσουμε. Με το σγουράκι λοιπόν καταφέραμε να βγάλουμε την κόλλα από το μοσαϊκό εδώ πέρα που είχαν βάλει για να κολλήσουν το πάτωμα, το πλαστικό, το βινιλίου αυτό. Οπότε είμαστε έτοιμοι τώρα, αφού έφυγε το πολύ το χοντρό, να τρίψουμε, να καθαρίσουμε όλη την επιφάνεια εδώ. Θα καθαρίσω όλη την επιφάνεια σιγά σιγά. Ήθελα να δω πρώτα απ' όλα, ήθελα να βγάλω την κόλλα πρώτα απ' όλα εδώ πέρα. Έχει και κάποια κενά εκεί, έχει δηλαδή κάποια σπασίματα στο μοσαϊκό. Θα τα γεμίσουμε και αυτά και θα το γυαλίσουμε το μοσαϊκάκι εδώ πέρα με αυτό το σγουράκι μόνο. Πιστεύω με κανένα 20, 30, 30 ευρώ όλο το πατωματάκι εδώ θα το γυαλίσουμε, θα το φέρουμε σε μια ωραία οπτική, σε ένα καλό αποτέλεσμα. Εννοείται ότι αν φέρναμε τη μηχανή με τις πέτρες που τρίβει το μοσαϊκό, σίγουρα θα είχαμε καλύτερο αποτέλεσμα, αλλά και με αυτό θα έχουμε ένα καλό αποτέλεσμα και πολύ οικονομικό αν θέλουμε να κάνουμε κάτι για μια πρόχειρη λύση και γρήγορη και οικονομική πάνω απ' όλα. Οικονομική, όταν κάνουμε κάτι πρόχειρο δεν θα το κάνουμε με τον ακριβό τρόπο, θα το κάνουμε με ένα πιο οικονομικό τρόπο, αυτό είναι το βασικό. Αν κάνουμε κάτι πιο καλό, πιο μουράτο, πιο ωραίο και πιο δυνατό, πιο αντοχής, τότε σίγουρα θα επιλέξουμε τον καλό τον τρόπο. Πάντως εγώ με αυτό το σγουράκι θα κάνουμε δουλειά εδώ πέρα που θέλω, να γυαλίσω αυτό το πατωματάκι και θα το δούμε και το αποτέλεσμα. Αυτό ήθελα να δείξω σήμερα, ότι αφού υπάρχει δυνατότητα και μπορεί να αξίσει και να τρίψει το μοσαϊκό, μπορούμε να κάνουμε και το υπόλοιπο. Θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Πάω τώρα να πληθώ εγώ να φύγω από αυτές τις εικόνες εδώ πέρα